LLC είναι μια εταιρεία που από το έτος 2020 ξεκίνησε τη δημιουργία του μεγαλύτερου οικοσυστήματος έργων που θα χρησιμοποιήσουν ένα κρυπτονόμισμα. Δημιούργησε το διακριτικό $1 million, OMD, και ένα έξυπνο σχέδιο διανομής σε διάφορες φάσεις που ξεκίνησε με ένα πρόγραμμα staking, όπου διανεμήθηκε στους πρώτους επενδυτές το μισό της προσφοράς του, $1 δισεκατομμύριο νομίσματα. Δημιούργησε το δικό του οικοσύστημα ανταλλαγής, που περιλαμβάνει το OMD Wallet, ήδη σε λειτουργία, ένα κεντρικοποιημένο ανταλλακτήριο, το OMD Exchange και τη δική του blockchain, την OMD Blockchain, που θα λανσαριστεί στα τέλη Μαΐου του 2025. Με το OMD Blockchain γεννιέται ένα νέο αποκεντρωμένο κρυπτονόμισμα χρησιμότητας με συνολική προμήθεια 2 δισεκατομμυρίων νομισμάτων και ένα πενταετές σχέδιο διανομής, που θα της επιτρέψει να φτάσει τις 10.000 φορές την αξία της. Σήμερα ανοίγουμε μια μεγάλη ευκαιρία για μεγάλους επενδυτές που επιθυμούν να είναι μέρος αυτού του έργου από το αρχικό του στάδιο. Ανοίγουμε αυτήν την ευκαιρία τώρα και την έχετε στα χέρια σας. Συμπληρώστε τη φόρμα και συμμετέχετε σε αυτήν τη διαδικασία, όπου θα έχετε όλες τις λεπτομέρειες και μια απευθείας συνάντηση με την εταιρική διοίκηση. Μια μεγάλη ιστορία επιτυχίας γεννιέται στον κρυπτογραφικό κόσμο και μπορείτε να είστε μέρος της από την αρχή. Ελέγξτε το white paper μας, το βίντεο του οδικού χάρτη και το βίντεο της στρατηγικής διανομής και εγγραφείτε τώρα.